Ο πελάτης που τα δείχνει, ο πελάτης που τα δείχνει. Μάγκες είναι πρώτοι. Στην Ευρώπη τα γαμάτε όλα. Είναι ένας, είναι 10 για τον ήμουν. Εδώ θέλω ένα παιδί και είναι μέταλλη. Το πρωί είναι ο Εύα ρε. Πεσάρα ρε. Παιδιά, τεμνά. Ο Νούνιες. Μα τι λέω. Συγγνώμη, τι βάλε κολοϊντό. Έχασα 4-0 τότε. Τι μιλάς τώρα. Μίκα, ηρέμε. Του πήγες με το τάκι με την πόρα που έπλεκε. Αυτό πάει YouTube. Οι πρωινοί και κάνουν... Μα έτσι τον Κακάτσι εκεί πέρα και σου κανονίζει. Κακάτσι, 3-0 ο Ολυμπιακός. Πάρτε πρώτο. Όταν νικούσαμε εμείς στην Νεάπολη. Στο 21-0 και το πέντε κόστη η Προγαγία. Πού είχα πάει, τι είχα πάει. Γιατί δεν είτε δεν είναι 15 Ολυμπιακή. Πολλά μέτωπα. Καμώ το Μαθηνό ρε. Το θέμα του Αλέξανδρου έχει ήδη ξεχαστεί. Το γκολ Ξέρεσαι. Μου λέει αυτό γκολ λέει δηλαδή. Και δεν είναι γκολ, αυτό γκολ. Είναι αλλουνού. Αν μήπως το έβαλε ο δικός σου και μπερδεύτηκες. Παιδί μου, Σαράκι, ηρέμησε λίγο, ηρέμησε, γιατί. Για εδώ. Άκου, ωραία. Ναι, Μάκ, Κάτσε μας κονενάκι. παιδιά, σε πήρα αυτά πλαίσια, παρακαλώ. Σε πήρα αυτά πλαίσια. Μας βγάζει κάτσε. Πάτε καλά. Πες μου, από πότε και να πάρετε πρωτάθλημα. Τι πρίξε μου τα αρχίδια. Λέτε πρωτάθλημα. Σε αγιτάει τα αρχαία. Παιδιά, αυτό πάει YouTube. Κράτος. Κόρεκτο, όφι. Ο Φάνε, παιδιά, παντού όφι. Τι όφι δεν είναι. Εγώ τελάρα. Παναθηναϊκός στο πρωτάθλημα. Θα βάλω και Ολυμπιακός στο Εύα στα παιδιά. Ολυμπιακός στο Εύα. Κάνε πως θα λέμε κάτω μου. Φέτος θα περάσει. Χρόνου που θα πέσει στην κατηγορία γύφτη. Εδώ θα πείτε Θα παίρνουμε ένα. Κάνε πως θα Ας μιλήσουμε για τον Όφη, παιδιά που μας ενώνει όλους, Όφη. Τεσάρα ρε στο Βάζελο ρε. Έτσι ρε ο Πάρα. Πάμε ο Πάρα. Τεσάρα ρε. Τα αρχίδια του. Όπα. Εδώ. Ο Πάρα παντού. Μπράβο κολλιάκι. Μπράβο αγόρι μου κολλιάκι. Κάτσε. Με τη Μίλαν τα γάτια. Πέρυσι που νίκησε τις Ζαπορίζες στα πλαστικά και μετά έπαιζες με την Παρή και έφαγες 4. Εγώ την πλάτα. Την πλάτα. Έφαγες την πλάτα την νίκησα. Τη μέταλλη εσύ την νίκησες. Εγώ την πλάτα την νίκησα. Γι' αυτό έπαιζες με τα Rangers. Έλα ρε κάρα. Η Άκη και που χωρίς να... Έφαγα 4 όμως. Έφαγα 4. Αν περάσει. Έφαγα 4.